Γεια σας φίλοι, σήμερα θέλω να μοιραστώ μαζί σας την προσωπική μου εμπειρία από το Top 5 online καζίνο που ταιριάζουν ιδανικά στους παίκτες από την Ελλάδα. Δοκίμασα ξανά κάθε πλατφόρμα ο ίδιος, όλες είναι αδειοδοτημένες, αξιόπιστες, προσφέρουν γενναιόδωρα μπόνους και εύκολο χειρισμό. Θα σας πω τι πραγματικά ξεχώρισε για μένα σε κάθε καζίνο και στο τέλος θα δείξω την πλατφόρμα με τις πιο συμφέρουσες δυνατότητες. Όπως πάντα, οι τρέχουσες προσφορές βρίσκονται στην περιγραφή και στο καρφιτσωμένο σχόλιο. Πάμε, 5η θέση, Vulcan Spile. Το Vulcan Spile με εξέπληξε ευχάριστα γιατί προσφέρει συχνά εβδομαδιαία μπόνους και επιστροφές χρημάτων. Ένα σύστημα που πραγματικά βοηθά να κρατάς το υπόλοιπο σταθερό και να παίζεις περισσότερο. Το μπόνους καλωσορίσματος είναι 2.000 ευρώ συν 250 δωρεάν περιστροφές. Για να το ενεργοποιήσετε χρειάζεται κατάθεση από 20 ευρώ, αλλά ισχύει μόνο αν εγγραφείτε μέσω του δικού μου link στην περιγραφή. Μου άρεσε επίσης ότι στη λίστα με τα δημοφιλή παιχνίδια γίνεται συνεχής ανανέωση. Έτσι βλέπεις πάντα τι παίζεται περισσότερο εκείνη τη στιγμή. Να σημειώσω και τη σταθερή λειτουργία της mobile έκδοσης. Το μενού προσαρμόζεται σωστά, οι σελίδες ανοίγουν γρήγορα και μπορείς να παίξεις άνετα ακόμη και με αδύναμο σήμα. Αυτό που μου αρέσει περισσότερο στο Vulcan Spile είναι ο συνδυασμός τακτικών μπόνους, ενεργής λίστας δημοφιλών παιχνιδιών και ομαλής mobile εμπειρίας, ιδανικό για σταθερό καθημερινό παιχνίδι. 4η θέση, Vulcan Vegas. Το Vulcan Vegas ήταν για μένα πραγματική ανακάλυψη χάρη στη τεράστια συλλογή από φρουτάκια. Χιλιάδες παιχνίδια από κορυφαίους παρόχους, συμπεριλαμβανομένων αποκλειστικών τίτλων που δεν θα βρείτε αλλού. Το μπόνους καλωσορίσματος είναι 1.500 ευρώ συν 150 δωρεάν περιστροφές μετά από κατάθεση από 20 ευρώ. Ξεχωρίζει επίσης το πολυεπίπεδο VIP πρόγραμμα. Με κάθε νέο επίπεδο λαμβάνετε επιπλέον μπόνους, cashback και προσωπικά δώρα. Το σύστημα είναι πραγματικά μελετημένο. Επιπλέον, η πλατφόρμα έχει εύχρηστα φίλτρα για να βρίσκετε νέες κυκλοφορίες, δημοφιλή παιχνίδια και φρουτάκια με υψηλές αποδόσεις. Η αναζήτηση λειτουργεί γρήγορα και άμεσα. Μου αρέσει που το Vulcan Vegas δίνει προτεραιότητα στη μεγάλη ποικιλία παιχνιδιών, τις προχωρημένες ανταμοιβές και την εύκολη πλοήγηση, μια ευχάριστη και άνετη εμπειρία. 3η θέση, Verde Casino. Το Verde Casino μου άρεσε ιδιαίτερα για το εκτεταμένο πρόγραμμα πιστότητας. Όσο ανεβαίνει το επίπεδό σας, τόσο καλύτερα μπόνους και επιπλέον προνόμια λαμβάνετε. Μια πραγματική ιδιαιτερότητα αυτής της πλατφόρμας. Το μπόνους καλωσορίσματος είναι 1.200 ευρώ συν 220 δωρεάν περιστροφές με ελάχιστη κατάθεση 20 ευρώ, αλλά ισχύει μόνο μέσω του link μου στην περιγραφή. Υπάρχει επίσης εβδομαδιαίο cashback που εξαρτάται από το επίπεδο του παίκτη, κάτι πολύ βολικό για όσους παίζουν συχνά. Η ποικιλία παιχνιδιών είναι μεγάλη. Slots, live casino, επιτραπέζια, όλα από πολλούς παρόχους, κάτι που δείχνει την κλίμακα της πλατφόρμας. Με εντυπωσιάζει ο συνδυασμός VIP συστήματος, τακτικού cashback και μεγάλης συλλογής παιχνιδιών. Το Verde είναι κατάλληλο τόσο για αρχάριους όσο και για έμπειρους παίκτες. 2η θέση, NV Casino. Το NV Casino ξεχώρισε για την κορυφαία φήμη του. Πολλοί παίκτες αναφέρουν εύκολο μενού, γρήγορες καταθέσεις και σταθερές πληρωμές. Και πράγματι αυτό επιβεβαιώνεται. Το μπόνους καλωσορίσματος είναι 2.000 ευρώ συν 225 δωρεάν περιστροφές μετά από κατάθεση 20 ευρώ. Υπάρχει επίσης εβδομαδιαίο cashback, μια πρακτική που βοηθά να καλύψετε μέρος των απολειών και να κρατάτε ισορροπία στο παιχνίδι. Θέλω να αναφέρω και το υψηλό επίπεδο υποστήριξης. Οι απαντήσεις έρχονται γρήγορα και οι agents βοηθούν ακόμη και σε πιο περίπλοκες περιπτώσεις. Εκτιμώ το NV Casino για τη φήμη του, το τίμιο cashback και το καλοσχεδιασμένο περιβάλλον, άνετο τόσο σε υπολογιστή όσο και σε κινητό. 5η θέση, Ice Casino. Το Ice Casino πήρε την πρώτη θέση χάρη στο σύστημα συλλογής πόντων. Κερδίζετε πόντους όσο παίζετε και μπορείτε να τους ανταλλάσσετε για δωρεάν περιστροφές και μπόνους, κάτι που πραγματικά πολλοί παίκτες αναφέρουν. Το μπόνους καλωσορίσματος είναι 1.500 ευρώ συν 270 δωρεάν περιστροφές για κατάθεση από 20 ευρώ, αλλά ισχύει μόνο μέσω του link μου στην περιγραφή. Επιπλέον, στο Ice Casino υπάρχουν τακτικές προσωρινές προσφορές, θεματικές εβδομάδες, εποχιακοί διαγωνισμοί και events που δίνουν επιπλέον ανταμοιβές για ενεργούς παίκτες. Θα τονίσω και την ευκολία στις πληρωμές. Υπάρχουν πολλοί σύγχρονοι τρόποι κατάθεσης και ανάληψης, κάνοντας τις διαδικασίες γρήγορες και απλές. Το Ice κρατά τους παίκτες ενεργούς με συνεχή events, σύστημα πόντων και ευέλικτες πληρωμές. Γι' αυτό είναι πρώτο για μένα. Για τους παίκτες από την Ελλάδα που θέλουν ξεκάθαρους όρους, σύγχρονους τρόπους πληρωμής και εύκολη πλοήγηση, οποιοδήποτε από αυτά τα καζίνο θα είναι εξαιρετική επιλογή. Οι τρέχουσες προσφορές βρίσκονται στην περιγραφή και στο καρφιτσωμένο σχόλιο. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή, να αφήσετε ένα like και να γράψετε στα σχόλια ποιο καζίνο σας άρεσε περισσότερο και γιατί. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.